παράθυρο γναντεύει θάλασσα. Ο ούρεος άνεμος διώχνει τα σύννεφα. Πίσω από τους γερανούς και τα βαριά εμπορικά καράβια προβάλλει ο Όλυμπος κρυφώντας την εικόνα. Τα δέντρα κουνούν τα κλαδιά τους. Άνθρωποι πηγαίνουν έρχονται στα ντόπ. Στο έθριο του Μεγάρου, μνημείο τρόμου, υπολείμματα παλαιάς έκρηξης. Το παράθυρο βλέπει προσαγωγές κρατουμένων. Μόνο τις εργάσιμες ημέρες. Σαν νέα. Οικονομία χειροπεδών. 2-2 εξάρχονται της κλούβας. Η ενδυματολογική επιλογή των έστωλων ποικίλει. Τα μέτρα ασφαλείας ποικίλουν. Οι κρατούμενοι πάντα 2-2. Προτίμηση μεταξύ τους έντονη διαφορά ύψους. Για δημιουργία κύματος στην κάθοδο. Κατά τα λοιπά, το ηλιοβασίλεμα στην ώρα του. Και οι αγοραίοι έρωτες επίσης. Η πόλη ελβετικό ρολόι σε μηχανισμό βόμβας βραδυφιαγού.